Λοιπόν, το τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης είναι αναγόρευση διδακτόρων. Έχουμε την τιμή να έχουμε τον αντιπρίτανο, τον κύριο Ιωάννη Παντή, μαζί μας για την τελετή. Αναγόρευση λοιπόν διδακτόρων. Η Γαροπούλου Βασιλική Σωτηρίου και Καλτσάτου Αντωνία του Χρήστου. Πτυχιούχοι του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού. Συνέταξαν διατριβάς ον επιγραφέ. Και την μεν πρώτη. Φυσική δραστηριότητα και ποιότητα ζωής ασθενών με σκλήρυνση κατά πλάκας, παρένθεση μελέτη περιπτώσεων. Η δε δεύτερη. Λειτουργικά και ψυχοκοινωνικά αποτελέσματα προγράμματος παραδοσιακών χωρών σε ασθενείς με καρδιαγγειακές παθήσεις. Υπέρ της αναγνούση καθηγητές εμελώς έχειν έδοξαν υπέστησαν ευδοκίμως τας διδακτορικάς εξετάσεις. Ερωτώ ουν το τμήμα ή ταύθηκανά ποιούμενον τεκμήρια της των υποψηφίων επιστημονικής παιδείας δοκιμάζει αυτούς εις τους διδάκτορας της επιστήμης φυσικής αγωγής και αθλητισμού. Άξι. Ερωτώ δε και τον πρίτανη εις του τμήματος σημερινή γνώμη. Βεβαίως. Καθομολογήσατε δι άπερ ο νόμος δημοσία καθομολογήν και λέβει τους το διδακτορικών μετιώντας αξίωμα. Να αναγνωστεί από... Θα διαβάσει η κυρία Γαροπούλου. Επειδή το τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Πριτάνεως Επιλέγοντος εις τους αυτού διδάκτορες εξίωση δοκιμάσει αυτό δε και την Βρυτανία δημοσία πίστη δίδω με πίνδε, της μεν επιστήμης όσοι όντε μάλιστα εν το βίο επιμελήσεστε, καπεί το τελειότερο αυτή προαγάγει και αγλαείστε, αεί πειράσεστε, μη δε χρήσεστε ταύτη επιχειρηματισμό ή καινού πλέους πείρα, αλλά εφό, αν της θείας αληθείας το φως προσετέρω διαχειόμενο, αεί πλοίο συνεπαυγάζει, παν δε ποιήσεις προς θύμος, ότι αν μέλη εις ευσέβειαν ίση και κόσμων ηθών και σεμνότητα τρόπων, μη δε της των άλλων διδασκαλίας, συναβελτηρία κατεπιχειρήσει, ποτέ και νοσόφος πεπερευωμένη, και τα σε εκείνης δεδογμένα κατασοφιστεύειν, πυρωμένη, μη δε θελήσει τα αντίον αυτή γιγνώσχομεν διδάσκει, μη δε καπηλεύει την επιστήμη και το αξίωμα του των ουσών διασότητος εσχήνη, τη των ηθών ακοσμία. Ταύτην ημίν την επαγγελία επιτελούσει, ή ημίν το Θεόν αρρωγών κτίσαστε, εν το βίο. Άξιες. Επιδίπερ ου μόνον εν τες ηθισμένες δοκιμασίες της ημετέρας επιστήμης έλεγχων παρέσχεται σαφέστατον, αλλά και τες διατριβές ας φιλοπονήσαντες προσυνέγγατε το τμήματι επιστήμης φυσικής αγωγής και αθλητισμού αξίους απευθύνατε ημάς αυτούς του διδακτορικού αξιώματος, καπί τούτη στο μεν τμήμα εδοκίμασεν σε κατά τα νόμιμα, ο δε πρίτανης τούτον δοκιμασίαν επένευσε, διατάφτα. Εγώ, Γεώργιος Δογάνης του Κωνσταντίνου, καθηγητής της κοινωνικής αθλητικής ψυχολογίας του τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού, νυν δε του τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού σχολής πρόεδρος χρώμενος, τη δυνάμει ειν παρά των πανεπιστημιακών νόμων έχω λαβών ημάς, Γαροπούλου Βασιλική του Σωτηρίου, Καλτσάτου Αντωνία του Χρήστου, υποψηφίους όντας της εν το τμήματι επιστημών φυσικής αγωγής και αθλητισμού, διδάκτορας του τμήματος επιστημών φυσικής αγωγής και αθλητισμού, δημοσία αναγορεύω και πάσας ημίν απονέμω τας προνομίας, τα στο πανεπιστημιακό τούτο αξιώματι παρεπομένας συνθιασότας, δε και εταίρους προσαγορεύων της επιστήμης φιλοτίμος για παντός του βίου αντέχεστε παρενό. Συγχαρητήρια. Μπράβο.
Ευκαιρία δοθείς, κύριε Αντιπρίτανη, οι πολλές ασχολίες δεν σας επιτρέπουν ενδεχομένως να είστε κάθε μέρα εδώ. Δύο κουβέντες με την ευκαιρία. Καταρχάς, για τις νέες διδακτόρισες. Είναι το συμμετρικό του πράγματος. Πώς να καταλήξετε. Δεν μπορεί να πιάσει όλος. Το ότι πλέον εσείς εισέπτυστε στο ένα της Αντωνία, αν δεν κάνω λάθος, κάτσε βρε, κάτσε. των Ελλήνων πολιτών που έχουν διδακτορικό δίπλωμα. Αυτό είναι κάτι νομίζω πολύ σημαντικό και θα ήθελα να πω ότι σε αυτή τη δύσκολη οικονομικά συγκυρία και στιγμή και κοινωνική δυσκολία που περνάμε, ο μόνος τρόπος για να βγούμε από αυτή τη κρίση είναι να χρησιμοποιηθείτε εσείς που έχετε τη γνώση, που έχετε αποκτήσει μέσα από την έρευνα που κάνετε και που κάνετε το διδακτορικό σας δίπλωμα. Αυτό το ένα της χιλίας, δηλαδή της ελληνικής κοινωνίας, να παίξει ένα σημαντικό ρόλο σε καινοτόμα πράγματα που πρέπει να γίνουν για να μπορέσουμε μέσα από εκεί να βρούμε μια διέξοδο από αυτή την κρίση. Το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και το τμήμα και η σχολή σας τι άλλο μπορεί να κάνουν παρά να ετοιμάζουμε μέσα από την έρευνα και τη γνώση, να ετοιμάζουμε άτομα τα οποία θα βγουν μέσα στην κοινωνία να προσφέρουν αυτά που έχουν μάθει. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πολύ που κάνατε όλη αυτή την προσπάθεια, γιατί γνωρίζουμε ότι να πάρει κάποιος ένα διδακτορικό δίπλωμα δεν είναι κάτι εύκολο. Θέλει πολύ μεγάλη προσπάθεια προσωπική και θέλει και αυτοπιθαρχία πολύ μεγάλη. Τώρα είσαστε λοιπόν εσείς και με όλα αυτά τα εφόδια και την αυτοπιθαρχία έτοιμες να κάνετε κάτι παραπάνω μέσα στην ελληνική κοινωνία. Ένα πράγμα θέλω. Επιπρόσθετα, το σύγχρονο πανεπιστήμιο, πέρα από τα γνωστά, τα ακαδημαϊκά και αυτά να μην τα λέμε, γιατί αυτά είναι το βασικό για universitas παγκοσμίω, το σύγχρονο όμως πανεπιστήμιο πρέπει να έχει τρία χαρακτηριστικά. Να είναι οικολογικό, και εδώ το τμήμα σας έχει την πρωτοκαθεδρία, σχολή, διότι όπως ξέρετε έχουμε πάρει ένα πρόγραμμα για τη θέρμη 5,5 εκατομμυρίων ευρώ και θα αλλάξουν όλα ως προς τις επιδόσεις και τα χαρακτηριστικά, τα οικολογικά του κάμπους της Θέρμης. Η ενέργεια, θα έχουμε τη γεωθερμία πλέον, θα έχουμε σημαντική μείωση ενεργειακών αποδομών κατά 80% με εκπομπή και θα πουλάμε και ενέργεια δίπλα. Είναι μια πολύ έξυπνη κίνηση που έγινε σε εσάς εδώ σαν παράδειγμα για το πράσινο πανεπιστήμιο. Όλα από εδώ γίνανε, εμείς δεν κάναμε... Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι το πανεπιστήμιο το σύγχρονο πρέπει να είναι ηλεκτρονικό. Σήμερα έχω συνάντηση με τους εκπρόσωπους των δικτύων. Τα δίκτυα τα ηλεκτρονικά όλα του Αριστοτελείου θα συνδεθούν σε ένα νέο κέντρο και αυτό το σπάσιμο σε επιμέρους κέντρα θα πάψει πλέον να υφίσταται. Και βρισκόμαστε σε μια φάση όπου πρέπει να ενοποιούμε πράγματα, να κάνουμε οικονομία κλίμακας και ταυτόχρονα να βελτιώνουμε τις αποδόσεις μας και τις υπηρεσίες. Και έτσι εδώ που είχαμε τώρα το Κέντρο Λειτουργίας Δικτύου, το ΝΟΠ, τα τηλέφωνα, τα grid, την Επιτροπή Ερευνών, την βιβλιοθήκη, όλα αυτά θα ενοποιηθούν μέσα σε συγκεκριμένες υπηρεσίες ενιαίες. Σήμερα είναι η κατεύθυνση αυτή, άρα πάμε πραγματικά για ένα ηλεκτρονικό πανεπιστήμιο. Και αμέσως μετά το Πάσχα, σας το λέω από τώρα, θα παρουσιάσουμε δύο τελείως καινοτόμα ηλεκτρονικά προϊόντα. Το ένα θα είναι μια καινούρια website τρίτης γενιάς. Μόνο τα πολύ μεγάλα πανεπιστήμια του εξωτερικού έχουν πάει σε αντίστοιχη λογική. Τρίτης γενιάς, δηλαδή με το semantic web που λέγεται. Και το δεύτερο είναι για πρώτη φορά θα έχουμε, δείξει το κινητό σου γιατί δεν το έχω, το έχεις μαζί σου. Θα έχουμε το... Σε προσβάλλα με το δείξω, είναι εκπληκτικό στο κινητό πλέον, αμέσως μετά το Πάσχα, για πρώτη φορά θα δίνουμε τη δυνατότητα να έχουμε mobile πληροφορίες και παρεμβάσεις και υπηρεσίες του Πανεπιστημίου. Θα φτιαχτεί το app Thing. Πριν ένα χρόνο το MIT έφτιαξε το πρώτο app.
είμαστε με ένα χρόνο καθυστέρηση. Θα μας δώσετε και τα κινητά, κυρία Σπυρίδανη. Τα κινητά δεν το app με υπηρεσίες του Απιθύτα που θα μπορούν να μπαίνουν για υπηρεσίες, όχι μόνο για το τι έχουμε. Το τι έχουμε υπάρχει. Αλλά το να μπορείς να παίρνεις τα δικαιολογητικά σου μέσω του Απιθύτα δεν υπάρχει. Ή να παίρνεις τέτοιες υπηρεσίες. Μπαίνουμε σε μια καινούργια, γι' αυτό θέλω να σας πω, δηλαδή το πρώτο ήταν το οικολογικό και εσείς είσαστε πρωτοπορία, μπαίνουμε στο ηλεκτρονικό και το Απιθύτα θα είναι πρωτοπορία, θα είναι το πρώτο ελληνικό πανεπιστήμιο που θα έχει απειθεί και θα προσφέρει υπηρεσίες που θα επικαιροποιούνται, θα ξεκινήσουμε με λίγα, αλλά μέσα σε ένα χρόνο θα έχουμε. Το τρίτο λοιπόν και το τρίτο είναι το πανεπιστήμιο πρέπει να είναι προσβάσιμο σε όλους. Άρα να είναι οικολογικό, να είναι ηλεκτρονικό και να είναι απόλυτα προσβάσιμο σε όλα τα μέλη του, χωρίς καμία εξαίρεση. Αυτό είναι μια προσπάθεια που ξέρετε ότι εμείς σαν Βρετανία από την πρώτη στιγμή προσπαθούμε να το ενισχύσουμε. Παραδείγματος χάρη, τώρα βλέπω και τον κύριο Κέλλη, κάναμε την πρόσβαση στο γυμναστήριο που δεν υπήρχε και τώρα θα μας βοηθήσεις και θα έχουμε και κάποιες υπηρεσίες για άτομα με αναπηρία στο γυμναστήριο. Είναι μέσα στην πολιτική που θέλουμε να κάνουμε το Απιθύτα οικολογικό, ηλεκτρονικό και πλήρως προσβάσιμο. Για πλήρως προσβάσιμο δεν μπορούμε ακόμα να το πούμε, αλλά βγάζουμε κάθε χρόνο από τις δημόσιες επενδύσεις το περίπου 10%. Είναι μια δέσμευση του Βρετανικού Συμβουλίου και φέτος βγήκαν από τα 3.300.000 για να χρησιμοποιηθούν για υποδομές προσβασιμότητας. Άρα κάθε χρόνο, αν το κάνουμε αυτό με απόφαση, σας είπα, όσο θα είμαστε εμείς, αλλά φαντάζομαι και οι επόμενοι θα το συνεχίσουν, θα το κάνουν αυτό, μπορούμε έτσι σε λίγα χρόνια να κάνουμε το Απιθύτα πλήρως προσβάσιμο. Αυτά και ένα πράγμα που θέλω να σας πω, ότι εσείς ήσασταν ακόμα πιο τυχεροί, διότι με παρέμβαση του Προέδρου, και το λέω του Προέδρου, διότι αν δεν ήταν δεν θα το είχα κάνει, με πίεσε πολύ και το κάναμε. Φτιάχνουμε, όπως βλέπετε τώρα, την αντιστήριξη. Είναι χρήματα από πολύ μεγάλη δυσκολία αυτά. Και το βγάλαμε για να καλύψουμε τους φοιτητές να μπορούν να έχουν και ένα χώρο να τρώνε, επειδή μου το ζητήσατε, και γενικότερα για να προετοιμαστεί. Είναι δύο πράγματα που κάναμε για εδώ. Δεν ακούσαμε και πολλά καλά, αλλά δεν πειράζει. Θα τα ακούσουμε στο μέλλον. Και ποιος δηλαδή, ακούει ούτως το ή καλό, άλλως, να σας πω κάτι, το καλό στο τέλος κρίνεται, δεν κρίνεται στη διαδικασία. Τα καλά λόγια θα τα δούμε στο τέλος. Αλλά δεν πειράζει, εμείς θα πρέπει να κάνουμε αυτό που πρέπει. Οπότε όλα πάνε καλά προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα,